Hey State Mates! Καλώς ήρθατε στην State παρέα μας. Σήμερα θα μιλήσουμε με την Κατερίνα για στόχους. Θα μιλήσουμε λοιπόν για το πώς να επιτυγχάνουμε τους στόχους μας, καθώς και πράγματα τα οποία μπορούμε να κάνουμε, ώστε να μένουμε πάντα πιστοί σε αυτούς τους στόχους τους οποίους έχουμε βάλει. Αρχικά θα πρέπει να είμαστε συνειδητοποιημένοι και να ξέρουμε ότι κάθε μικρή απόφαση που παίρνουμε κάθε μέρα πρέπει να μας οδηγεί ένα βήμα πιο κοντά στον στόχο που έχουμε θέσει. Ωστόσο, είναι πάρα πολύ δύσκολο να συγκεντρωθούμε στον στόχο που έχουμε βάλει και να μην αναλωνόμαστε σε ανούσια πράγματα τα οποία στρέφουν την προσοχή μας σε διαφορετικές κατευθύνσεις. Ακριβώς, γιατί κάθε μέρα έρχονται και σημαίνουν διαφορετικά πράγματα, εμφανίζονται διαφορετικές ευκαιρίες, οπότε κάπως ξεχνιόμαστε, κάπως πηγαίνουμε όπου μας πηγαίνει και το κύμα. Ακριβώς. Μη σου πω ότι επηρεαζόμαστε συνήθως και από τον κοινωνικό μας περίγυρο. Δίκιο έχεις. Έτσι είναι το πώς είμαστε μεγαλωμένοι εννοείς, κυρία. Ναι. Και είναι επίσης πολύ σημαντικό να είμαστε σε θέση να βρούμε το σωστό στόχο. Μπράβο. Αλλά, εντάξει, κοίτα, για να το κάνεις και αυτό, θα πρέπει και μέσα σου να είσαι πραγματικά τόσο όριμος και συνειδητοποιημένος, που να ξέρεις ότι να μπορείς να πεις τώρα, εντάξει, μιλάμε για λογικούς ανθρώπους, έτσι. Να μπορείς να πεις ότι, κοίτα, ξέρεις κάτι, εμένα μελλοντικά θα με υποφελήσει αυτό το πράγμα και το ξέρω από τώρα και κάνω ό,τι μπορώ για να επιτύχω αυτό το πράγμα. Ωστόσο, συγγνώμη, μια παρένθεση, το σημαντικό όταν βάζουμε στόχους δεν είναι να σκεφτόμαστε τι στόχο να βάλω, όσο τρελός και νομίζω ότι είναι ο στόχος σου, το σημαντικό είναι απλά να το κάνεις για σένα, ό,τι και να θέλεις. Αν θες λεφτά, φήμη, δεν ξέρω κι εγώ τι. Ναι. Ναι, στο κάτω-κάτω είναι δική σου ζωή, δεν χρειάζεται να δώσεις λογαριασμό σε κανένα. Το σημαντικό είναι απλά να είσαι όριμος αρκετά, να ξέρεις ότι τι θέλεις να κάνεις μελλοντικά και τι θα σε υποφελήσει. Ακριβώς, και ότι αυτό στην τελική θα σε κάνει χαρούμενο. Μπράβο. Χωρίς στόχους λοιπόν, ξυπνάμε κάθε μέρα και οτιδήποτε συμβαίνει όλοι οι εξωτερικοί παράγοντες επηρεάζουν τη ζωή μας και εν τέλει καταλήγουμε να ζούμε μια ζωή η οποία είναι αποτέλεσμα αυτών των γεγονότων και όλων των δικών μας πλάνων. Ακριβώς, ναι. Γιατί πολλές φορές ορίζουν τη ζωή μας άλλοι. Ακριβώς. Σε πολύ σημαντικό βαθμό, έτσι. Είναι από το τι θα φάω σήμερα, ξέρω εγώ, με το τι θα πάω να σπουδάσω. Γεια σου, βλέπει προηγούμενο βίντεο. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, και αυτά είναι μερικά πράγματα τα οποία μπορούμε να κάνουμε για να επιτυχάνουμε τους στόχους μας. Ωστόσο, είναι δύσκολο να ορίσεις αυτούς τους στόχους, όπως είπαμε ήδη. Κάτι το οποίο εμάς προσωπικά μας έχει βοηθήσει είναι να αναλύουμε τον ένα μεγάλο στόχο που έχουμε σε πολλούς μικρότερους στόχους. Έτσι, κάθε φορά που επιτυγχάνουμε τον μικρό στόχο, παίρνουμε δύναμη και θάρρος και χαρά για να προχωρήσουμε στον επόμενο στόχο και ακόμα με πιο πολύ αυτοπεποίθηση. Ακριβώς, γιατί έτσι βλέπουμε ότι αν τα κατάφερα και μέσα από τις δυσκολίες γινόμαστε ακόμα πιο δυνατοί και λέμε ότι αφού κατάφερα αυτό είμαι ένα βήμα ακόμα πιο κοντά για να πετύχω τον μεγαλύτερο στόχο. Ακριβώς. Αν για παράδειγμα εσύ θέλεις να γίνεις, δεν ξέρω, γνωστή τραγουδίστρια ας πούμε, αυτός είναι ο στόχος σου τώρα σήμερα, βάζει αυτό το στόχο. Υπάρχουν 1.000.000 πράγματα που πρέπει να κάνεις. Δεν μπορείς να. Ναι, μόνο και να σκεφτείς όλα αυτά που έχεις να κάνεις για να επιτύχεις τον τρελό σου το στόχο, εκεί σταματάς. Λέει, εκεί αποφασίζω ότι κοίταξε να δεις, δεν θα γίνει και κάπως έτσι όλοι αφήνουμε τους στόχους μας, γιατί νομίζουμε ότι είναι όνειρα πατηλά. Λοιπόν, δεν είναι έτσι. Το σημαντικό είναι απλά να έχουμε οργανωμένο τρόπο σκέψης και να κάνουμε μικρά βήματα. Ακριβώς. Και να είμαστε σε θέση να έχουμε την ωριμότητα, να συνειδητοποιήσουμε ότι εντάξει, πρέπει να είναι και εν μέρει εφικτός αυτός ο στόχος. Ναι. Δηλαδή, εντάξει, ξέρω εγώ, άμα για παράδειγμα εγώ τώρα αποφασίσω να πάω να γίνω να γίνω kickboxer, για παράδειγμα. Θα γελάει και ο κάθε πικραμένος. Εγώ φίλε θα κάνω ό,τι μπορώ για να υποστηρίξω τον όνειρό σας τόσο. Εγώ θα έρχομαι με τον νερό, θα είμαι ο προπονητής. Με την πετσέτα. Ναι, λοιπόν. Και υπάρχουν βραχυπρόθεσμοι και μακροπρόθεσμοι στόχοι. Ακριβώς. Ναι. Για παράδειγμα, βραχυπρόθεσμος στόχος μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, να διαβάσω για να περάσω το μάθημα του Σεπτεμβρίου. Ο οποίος αυτός ο βραχυπρόθεσμος στόχος
όταν επιτευχθεί, θα σε οδηγήσει ένα βήμα πιο κοντά στο μακρυπρόθεσμο στόχο που θα είναι να πάρεις το πτυχίο σου. Ακριβώς. Πρώτα και μετά, να βρεις δουλειά. Ακριβώς. Δηλαδή, πώς θα έλεγες, για να το πούμε πιο ξεκάθαρα σε όσους βλέπουν το βίντεο, σε πόσα χρόνια θα χώριζες ένα βραχυπρόθεσμο και ένα μακροπρόθεσμο στόχο? Δηλαδή, βραχυπρόθεσμοι στόχοι, πόσο θα έλεγες? Νομίζω μέχρι ένα χρόνο, Ναι. 1-2 χρόνια. Άρα οι στόχοι οι οποίοι μπορούμε να επιτύχουμε μέσα σε 1 με 2 χρόνια είναι οι βραχυπρόθεσμοι στόχοι και οι μακροπρόθεσμοι στόχοι ξεκινάνε από τα 2 χρόνια και πάνω. Ναι, ανάλογα. Ακριβώς. Λοιπόν, οπότε, με το που χωρίζουμε τους στόχους σε μακροπρόθεσμους και βραχυπρόθεσμους, το σημαντικό είναι, γιατί εντάξει, δεν είναι να πεις ότι έχουμε μόνο ένα στόχο στη ζωή μου. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά. Θέλω να γίνω μάνα. Θέλω να βρω δουλειά. Θέλω να έχω ωραία ρούχα. Εγώ θέλω να μάθω να μαγειρεύω παστίτσιο. Ακριβώς. Λοιπόν, και τώρα το θέμα είναι, γιατί δεν μπορείς να κάνεις όλους τους στόχους που έχεις ταυτόχρονα. Ένα-ένα, αργά βήματα. Εμάς τι μας έχει βοηθήσει πολύ? Λοιπόν, φαντάσου ότι έχεις κύκλους. Πολλούς κύκλους. Ο ένας μέσα στον άλλο. Έξω στον εξωτερικό κύκλο, φαντάσου έχεις τους ας ξεκινήσουμε με τους μακροπρόθεσμους στόχους. Έχεις λοιπόν αυτούς τους μακροχρόνιους στόχους. Τι θέλεις να επιτύχεις γενικά? Όλους. Βάλτος όλους κάτω. Μετά στον πιο μέσα κύκλο θα γράψει ή σκέψου στόχους τους οποίους θα ήθελες οπωσδήποτε να επιτύχεις. Δεν θα μπορούσες να ζήσεις χωρίς αυτούς. Μετά στον πιο μέσα κύκλο, πράγματα τα οποία πραγματικά οπωσδήποτε, ό,τι και να γίνει, αν δεν τους πετύχεις, θα πέσει σε κατάθλιψη. Λοιπόν, και μόλις φτάσεις στον εσωτερικό κύκλο και έχεις το ένα ή τα δύο πράγματα, τα οποία ξέρεις ότι χωρίς αυτά η ζωή σου θα είναι μίζερη, θα ξέρεις, θα ξεκινάς, έχω αυτόν τον στόχο τώρα, τουλάχιστον τώρα το έχω προσδιορίσει. Και μετά ξεκινάς με τους βραχυπρόθεσμους στόχους. Ναι, σωστά τα λέω. Με τους βραχυπρόθεσμους στόχους για να πετύχεις το μακροχρόνιο στόχο. Λίγο μπερδεμένο, αλλά ξεκάθαρο. Λοιπόν, και κάνεις ξανά το ίδιο με τους κύκλους. Ποιος είναι όλοι οι βραχυπρόθεσμοι στόχοι, οι πιο σημαντικοί και έτσι τα αναλύεις και έτσι επιτυγχάνεις το στόχο. Ακριβώς. Και άμα το κάνεις αυτό, μπορείς να συνειδητοποιήσεις ότι ένας βραχυπρόθεσμος στόχος που έχεις θέσει να σε οδηγεί πιο κοντά σε περισσότερους στόχους, στην επίτευξη περισσότερων στόχων. Δεν είναι απαραίτητο ότι ένας στόχος που έχεις βάλει πάει αυτό τελείωσε. Μπορεί να σε οδηγεί σε διαφορετικά μονοπάτια τα οποία έχεις δει ότι θες να ακολουθήσεις. Ναι, έτσι είναι. Δηλαδή, αναγνωρίζεις, έτσι μαθαίνεις κιόλας πράγματα για σένα, για τον δικό σου εαυτό. Γιατί αν δεν έχεις πάρει ποτέ τον χρόνο να κάτσεις, να γράψεις, να τα αναλύσεις όλα τόσα πολλά. Σαν να τα αναλύεις, δεν ξέρω, στον πιο χαζό φίλο που έχεις ποτέ. Λοιπόν, μαθαίνεις πράγματα για σένα, από τη μία πλευρά, και από την άλλη πλευρά μπορεί να βρεις κάποιον άλλον δρόμο, τον οποίο δεν είχες σκεφτεί ποτέ στη ζωή σου. Ακριβώς, έχεις πάρα πολύ δίκιο. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και έτσι ο μακροπρόθεσμοι στόχοι, όσο δύσκολοι και να ακούγονται, εν τέλει τους καταφέρουμε. Δηλαδή, όλοι αυτοί οι οποίοι έχουν γίνει πασίγνωστοι, δεν ξέρω κι εγώ τι, και ζουν χαρούμενη ζωή, δεν είναι ούτε πιο τυχεροί από εμάς, από όλους τους υπόλοιπους, ούτε δεν ξέρω κι εγώ τι, απλά ζουν τη ζωή τους με κάποιο πρόγραμμα και κάποια βήματα και απλά δεν συγχύζονται με όλα τα πράγματα. Δεν μπορείς να πηγαίνεις και να αναλώνεσαι με πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Ακριβώς. Αυτό είναι ένα πράγμα που πρέπει να αναγνωρίσουμε. Δηλαδή, ένα-ένα, σιγά-σιγά. Όχι, το άντρα θέλω, τώρα τον θέλω. Όχι, αυτό δεν θα γίνει. Να κυνηγάμε το όνειρό μας, αλλά να κάτσουμε πριν και να τα βάλουμε κάτω, να τα μετρήσουμε και να βρούμε ένα πλάνο για να το επιτύχουμε. Αυτό ήταν από τη μεριά μας. Ναι. Ελπίζουμε να σας βοηθήσαμε λίγο στο να συγκεντρωθείτε πιο πολύ στους στόχους σας. Ναι, και θα επιστρέψουμε επόμενη εβδομάδα με άλλο ένα καταπληκτικό θέμα. Σας ευχαριστούμε για την παρέα σας. Να είστε καλά. Share, like, comment στο βίντεο, οτιδήποτε θέλετε να το συζητήσουμε. Και εμείς εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Μέχρι την επόμενη φορά. Φιλάκια.